Εγώ ευρωβουλευτή, αυτό σα ομολογώ ήταν το πρώτο που μου ήρθε στο μυαλό όταν είδα πόσοι πολλοί δημοσιογράφοι, όλοι πιο άξιοι φυσικά από μένα, βρίσκονται σε εκλόγιμη θέση στα ευρωψηφοδέλτια. Αλλά πριν γίνουν, παρακάλεσα δύο από του εκλεκτότερου συναδέλφου ευρωβουλευτέ να μα πούνε αν συμφέρει να γίνει ευρωβουλευτή ή αν το κάνουν για το καλό του τόπου. Τι κερδίζει άμα γίνει ευρωβουλευτή, πείτε μου ένα μέσο όρο για να. Ο μέσο όρο είναι περίπου 4 εκατομμύρια. Αλλά. Όχι. 4 εκατομμύρια. Το μήνα. Ναι, για τα οποία πρέπει να πληρώνεις τουλάχιστον 4 βοηθούς, 2 επιστημονικούς συνεργάτες. Α, πολλά, δεν συμφέρει έτσι. 2 επιστημονικούς. Να έχεις ξενοδοχείο, όχι τρόγλι, διότι αν έχεις τρόγλι δεν γίνεσαι σεβαστός από τους συναδέλφους. Να έχεις διαμέρισμα. Τα ακούτε, κυρία Δασκαλάκη? Πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα για την πορεία που διαλέξατε. Κοιτάξτε, να σας πω, πιστεύω ότι επειδή ξέρω πολύ καλά τον κύριο Λαμπρία και ξέρω και τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεται, ο ευρωβουλευτής, φαντάζομαι και δεν ξέρω αν θα με διαψεύσει, έχει και ένα χαρακτήρα πρεσβείας του τόπου του εκεί πέρα που είναι. Δεν μπορεί να κινείται σε τρόγλες, όπως λέει, δεν μπορεί να μην ξοδεύει καλώντας ανθρώπους, έτσι δεν είναι, εκπροσωπώντας τον τόπο του. Παρότι 4 εκατομμύρια δραχμές το μήνα δεν είναι και τόσο λίγα, όσο έξοδα και αν έχεις, το κάτω-κάτω βάζεις να δουλεύει και η οικογένειά σου, έτσι κάνουν οι περισσότεροι, φαίνεται ότι υπάρχουν και κάποιοι άλλοι λόγοι που εξωθούν τους δημοσιογράφους στην πολιτική. Έχει ένα απειλή, δηλαδή πολλοί δημοσιογράφοι θέλουν να γίνουν, κάποιοι τα καταφέρνουν, τα κόμματα τους ζητάνε. Δεν είναι ελληνικό το φαινόμενο. Θα επικαλεστώ και τον Κλεμανσό. Ήδη και πολεμικά είχε πει ότι η δημοσιογραφία είναι ένα επάγγελμα που οδηγεί παντού, αρκεί να το αφήσεις νωρίς. Εν πάση περιπτώσει είναι πολύ δημοσιογράφοι. Το νωρίς, πού το τοποθετείτε, δηλαδή να φεύγουμε, το βλέπετε έτσι. Ας πούμε σε μια νεανική ηλικία σαν τη δική μου. Αλήθεια όμως, πόσο αξιόπιστος μπορεί να είναι πια ένας δημοσιογράφος όταν εμφανώς στρατεύεται υπέρ ενός συγκεκριμένου κόμματος, μπορεί να παραμείνει και δημοσιογράφος? Ή μήπως εκ των πραγμάτων εγκαταλείπει πια τελείως αυτόν τον θεάρεστο χώρο? Έχω να σας πω λοιπόν ότι πίστευα και πιστεύω πάντα ότι η άσκηση της δημοσιογραφίας δεν συμβιβάζεται με μια πολιτική ιδιότητα. Άρα πρέπει να τελειώνεις με το ένα. Να τελειώνεις όχι συναισθηματικά όπως είπα πριν, να τελειώνεις επαγγελματικά με το ένα για να μπαίνεις στο άλλο. Εγώ επανειλημμένα και γράφοντας είχα διαφωνήσει ακόμα και με την άσκηση της δημοσιογραφίας που υπάρχει. Παράλληλα με διάφορα, λιγότερο εμφανή πολιτικά αξιώματα. Διαφωνώ με την άσκηση της δημοκρατιογραφίας και την άσκηση, γραφείων τύπου στο δημόσιο τομέα και όλα αυτά. Πράγματα είναι μια τεράστια συζήτηση δημοσιογραφική που δεν μπορούμε να την κάνουμε αυτή τη στιγμή εδώ. Επομένως, πιστεύω ότι η κοινή γνώμη δεν δικαιούται να έχει διαφωνία από τη στιγμή που κάποιος λέει, εγώ μέχρι εδώ τελειώνω αυτό το οποίο θεωρώ ότι έκανα με συνέπεια. Όσοι ανθρωπίνως γίνεται περισσότεροι και αρχίζω κάτι άλλο που ελπίζω να το κάνω με την ίδια συμπλήν συνέπεια. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο ερώτημα. Πώς μπορούμε να είμαστε βέβαιοι όταν ένας δημοσιογράφος κατεβαίνει με ένα κόμμα για ευρωβουλευτής ότι προηγουμένως ήταν αντικειμενικός και αδέκαστος ως προς το κόμμα που επρόκειτο να τον βάλει στην πολύτιμη λίστα, ότι δηλαδή δεν ήταν ήδη ευνοϊκά προδιατεθειμένος? Και από την ημέρα που δέχτηκα την πρόταση του κυρίου Σαμαρά, η εφημερίδα έγινε, και είναι πάρα πολύ εύκολο σε οποιοδήποτε θέλει να την ξεφυλίσει, φιλοξενούσε κάθε μέρα μια μεγάλη φωτογραφία του κυρίου Έβερτ. Για να διαλυθούν επιστήμονε κακυποψίε. Δεν διαλυθούν, δεν ήταν θέμα διαλύσεω υποψιών, ήταν θέμα λογαριασμών με τον εαυτό μου. Από τη στιγμή που μου είπε αυτό, εγώ είπα λοιπόν τώρα θα είναι ευρετική εφημερίδα εντό εισαγωγικών. Είχε κάθε λόγο. Ήταν και αυτό σωστό όμω. Η δική σα προσωπική θέση να επηρεάσει την. Όχι, δεν ήταν έτσι. Γιατί ήταν σωστό με την εξή έννοια, ότι η εφημερίδα προσέκυτο στη Νέα Δημοκρατία και η εφημερίδα εκείνη την εποχή. Στάθηκε υπέρ της αλλαγής της ηγεσίας στη Νέα Δημοκρατία. Ήταν πολύ απλό. Μια φωτογραφία του κυρίου Λαμπρία που θα είναι αντίπαλός σας, βάλατε αυτές τις μέρες. Ο κύριος Λαμπρίας δεν θα είναι αντίπαλός μου ποτέ. Αλλά εδώ που τα λέμε μόνο για τους δημοσιογράφους, τίθεται το ερώτημα πώς και γιατί τους εκλέγουν τα κόμματα για ευρωβουλευτές. Υπάρχουν τόσα και τόσα ανεξήγητα σε αυτές τις λίστες. Για παράδειγμα, εγώ δεν καταλαβαίνω τι δουλειά έχει η κυρία Νανά Μούσχουρη στη Νέα Δημοκρατία. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν καταλαβαίνω ότι η δουλειά έχει συμπαθέστατη κατά τα άλλα ενδεχομένως και πιθανότατα κυρία Αγγέλα Καοκόλλα στο Πασόκ, γιατί πρέπει να γίνει ευρωβουλευτής. Παρακαλώ. Φαντάζομαι ότι όταν καταρτίζουν τις λίστες τους, τα κόμματα αντιμετωπίζουν και διάφορες πιέσεις και ορισμένα προβλήματα. Ιδίως τα δύο
κόμματα της, το κυβερνητικό και της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Υποθέτω ότι έχουν μεγαλύτερες πιέσεις, πρέπει να κάνουν, έχουν τάσεις, έχουν ρεύματα, πρέπει να κάνουν συμβιβασμούς, πρέπει να βολέψουν καταστάσεις. Ακούσαμε την άποψη της κυρίας Δασκαλάκη και μαντέψτε τώρα ποια θα ακούσουμε. Του κυρίου Λαμπρία. Επιτέλους, λίγη φαντασία δεν θα μπορούσατε να είχατε βάλει σε αυτή τη σκηνοθεσία. Ο καλλιτέχνης έχει τον παλμό του κόσμου. Βλέπουμε και στον Δήμο, στις δημοτικές εκλογές. Τα κόμματα από καιρό περιλαμβάνουν, θα έλεγα, στο Πασόκ, Αντουσάκη, ηθοποιός. Αυτό το επιχείρημα νομίζω με συγκλώνησε, κύριε Λαμπρία. Όχι, πράγματι. Λοιπόν, εδώ, επειδή έχει δημιουργηθεί ο μύθος της χρυσής εξορίας. Αλλά έχει πολλή δουλειά το Ευρωκοινοβούλιο, δεν έχει. Όχι, έχει πολλή δουλειά. Την αγνοεί ο κόσμος, την σκληρή δουλειά. Μάλιστα. Αγνοεί ο κόσμος ότι ο Ευρωβουλευτής έχει τριπλάσιες πτητικές ώρες από τους πιλότους της Ολυμπιακής. Και θέλετε να μου πείτε ότι θα έρθει η κυρία Μούσκουρη να δουλέψει σκληρά για το Ευρωκοινοβούλιο. Όχι. Θα έρθει η κυρία Μούσκουρη ή οποιαδήποτε άλλη καλλιτέχνη για να δώσει να είναι και η γέφυρα μεταξύ του κόσμου. Η κυρία Κατερίνα Δασκαλάκη ήταν τελευταία διευθύντρια της Μεσημβρινής πριν κλείσει. Ο κύριος Παναγιώτης Λαμπρίας ήταν διευθυντής της παλαιότερα και σε πολύ καλές περιόδους της. Ψάξαμε μαζί να βρούμε το πώς και γιατί έκλεισε η Μεσημβρινή. Κοιτάξτε, επειδή δεν ήταν η δικιά μου απόφαση, δεν είμαι εγώ αυτή που πρέπει να ρωτήσετε. Εγώ πιστεύω ότι θα μπορούσε και να μην κλείσει. Μάλιστα. Είναι ένα θέμα που με πονάει πάρα πολύ ακόμα. Φωνάζεσαι. Κύριε Λαμπρία, θα μπορούσε. Με πονάει εμένα ακόμα περισσότερο, διότι υπήρξα ο πρώτος της διευθυντής και θα πω, θα τολμήσω να πω χρόνια πολλά, αυτός που έκανε και την αρχική... Και τη μεγάλη τομή και στην ελληνική δημοσιογραφία, αυτό το λέω εγώ. Εμένα είναι πλήγμα και για την αδερφιά μου, την Κατερίνα. Ανησιά, τι συγγενείς είστε. Φίλοι μου, συνεννοημένοι ήρθατε εδώ. Όχι, μας καλέσατε. Χωριστά και συνεννόητος. Άλλη συγκυρία. Παρότι όπως αποκαλύφθηκε κάπως αργά για την εκπομπή, οι δύο συνομιλητές μας είναι και συγγενείς, ο κ. Λαμπρίας δεν χάρισε κάστανα στην ανεψιά του. Τόσο για την πολιτική άνοιξη, όσο και για την πορεία της εφημερίδας Μεσημβρινή. Αγαπάω την Κατερίνα, την εκτιμώ βαθύτατα αλλά, σε δημοσιογράφο. Αλλά, το αλλά είναι πολιτικό. Δεν συμφωνώ με την επιλογή της. Εντάξει, δεν είναι άλλη ιστορία. Που πήγε με τον Σαμαρά, ε. Ναι, δεν συμφωνώ. Τι πήγε να κάνει με τον Σαμαρά, κύριε Λαμπρία. Γιατί είναι αντίθετη και με την εκτίμηση που της είχα στη δημοσιογραφία. Α. Διότι είναι ήρεμος, δεν ήταν ποτέ λαϊκίστρια. Πρέπει να απαντήσετε. Θεωρώ την πολιτική άνοιξη τελείως λαϊκίστικο, νέο λαϊκίστικο κόμμα και εκείνη η αντίρρησή μου. Να με συγχωρείτε, όμως πρέπει να παρέμβω λιγάκι. Ναι, εγώ δίνω, δεν ήμουν. Είπατε νοκάουτ, δεν είναι. Ναι. Και προτού τελειώσω. Και καλή η κουβέντα άλλη μία, για, άλλη τα, μία. Για τα κουπόνια, αλλά και η Μεσημβρινή περί το τέλος μοίραζε δωρεάν βενζίνη. Λοιπόν, εκεί είναι κλιμάκωση λαθών. Και ολοκληρώσαμε αυτό το δημοσιογραφικό knockout με δύο καλά direct που έδωσαν ο ένας τον άλλον. Όταν διέκρινα αυτήν την πορεία της Μεσημβρινής, ήμουν και τη Ευρωβουλευτής συνεργάτης. Χωρίς να πω, από πολύ καιρό έπαψα να στέλνω από τις Βρυξέλλες ή το Στρασβούργο την συνεργασία μου χωρίς ούτε να τσακωθώ, εξακολουθώ να την αγαπώ. Την κόψατε δηλαδή, κύριε Δασκαλάκη. Την κόψατε. Την έκοψα. Διότι έβλεπα. Την πορεία προς Σαμαρά. Ναι. Όχι. Έβλεπε την πολύ κριτική διάθεση, την πάρα πολύ κριτική διάθεση της εφημερίδας απέναντι στον τότε Πρωθυπουργό και την τότε κυβέρνηση. Και εγώ αντιλαμβάνομαι ότι έχει δίκιο ένας αρθρογράφος, τον οποίο αγαπώ πάρα πολύ και είναι και θείος μου, όπως είπαμε πριν. Και ο οποίος είναι εντεταγμένος σε ένα κόμμα, να αισθάνεται πολύ δύσκολα γράφοντας σε μια εφημερίδα, έστω και τη δικιά του εφημερίδα, όταν αυτή η εφημερίδα είναι αντίθετη στην κυβέρνηση και στην πολιτική της. Επειδή η εκπομπή δεν είναι ούτε απλά.